Δείτε ομορφιά που φτιάξαμε. Μια ομορφιά φτιάξαμε. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσι, τη Λίζα και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μία κολοκυθόπιτα γλυκιά, καταπληκτική, στριφτή, μαμαδίστικη εντελώς και θα χρειαστούμε ελάχιστα υλικά. Πάμε να σας πω ποια είναι αυτά τα υλικά, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε μία γλυκιά κολοκύθα, περίπου 1,5 κιλό, καθαρό βάρος θέλουμε 800 γραμμάρια, μία συσκευασία φύλλο κρούστας, 150 γραμμάρια καρύδια, 10 κουταλιές της σούπας καστανή ζάχαρη, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο προαιρετικά και ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάω ετοιμάζοντας την κολοκύθα. Ωραία. Βγάζουμε το εσωτερικό της. Σημαντικό η κολοκύθα να είναι γλυκιά, από τις ποικιλίες που είναι γλυκές. Αλλά αν δεν είναι, δεν χάλασε ο κόσμος. Καθάρισα την κολοκύθα, την τοποθετώ σε ένα σκεύος. Ο φούρνος μου είναι προθερμασμένος στους 180 βαθμούς. Λιγάκι βάζω λάδι, δεν είναι απαραίτητο, αλλά εγώ βάζω. Ίσα ίσα να το αλείψουμε από πάνω. Βάζουμε την κολοκύθα στο φούρνο, πρέπει να μαλακώσει. Βγάζουμε την κολοκύθα μας. Δοκιμάζουμε μαχαίρι αν έχει ψηθεί, βυθίζεται το μαχαίρι. Και θα τα αφήσουμε τώρα λίγο να κρυώσει. Βγάζουμε. Και αφήνουμε λίγο να κρυώσουν. Λοιπόν, θα κόψω μικρά κομμάτια για να μου είναι πιο εύκολο να το κάνω. Και με ένα κουτάλι βγάζω από μέσα όλη τη ψύχα. Και με αυτόν τον τρόπο βγάζω όλη τη ψύχα. Έχουμε βγάλει όλη την ψύχα και τώρα πρέπει να την πολτοποιήσουμε. Έτοιμο. Μέσα βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα και μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο, αλλά αυτό είναι προαιρετικά. Αν δεν σας αρέσει μοσχοκάριδο, μην το βάζετε. Βάζουμε τη ζάχαρη μας και ανακατεύουμε. Έτοιμη η γέμισή μας και βάζουμε στην άκρη.
Και τώρα θα προετοιμάσουμε τα καρύδια μας, τα οποία τα καρύδια μπορείτε να το χτυπήσετε στο μούλτι. Εγώ θα το κάνω γιατί εμένα μου αρέσει να είναι κομματάκια. Έτοιμα και τα καρύδια μου. Τα βάζω στην άκρη. Ετοιμάζουμε το φύλλο μας. Και επαναλαμβάνουμε διαδικασία με όλα τα φύλλα. Μπορείτε φυσικά να το φτιάξετε και με βούτυρο. Θα λιώσετε το βούτυρο και αντί για λάδι θα βάζετε βούτυρο. Αλλά είπαμε να το κάνουμε λιγάκι πιο ελαφρύ. Πολύ ωραία. Τα καρύδια. Και τυλίγουμε. Ωραία. Στρίβουμε λιγάκι και τοποθετούμε προσθέτουμε και φτιάχνουμε ένα σαλιγάρι. Μία στριφτή γλυκιά κολοκυθόπιτα. Και θα σας δείξω άλλη μία φορά. Ωραία. Τα καρύδια. Τυλίγουμε. Παίρνουμε τις άκρες, τις γυρίζουμε. Στρίβω λιγάκι και τοποθετώ και θα κάνω άλλο ένα. Και να ολοκληρώσουμε βάζοντας λίγο λάδι από πάνω. Απλώνουμε. Και μπαίνει στο φούρνο, προθερμασμένο στους 180 βαθμούς. Βάζω αέρα αυτή τη φορά και ψήνουμε 35-40 λεπτά. Και καλή μας επιτυχία. Πέρασε ο χρόνος μας και βγάζουμε το αριστούργημά μας. Δείτε,
Δείτε τι φτιάξαμε. Δείτε ομορφιά που φτιάξαμε. Και αφήνουμε να κρυώσει για να το δοκιμάσουμε μετά. Και πάμε να το κόψω. Δείτε. Μια ομορφιά φτιάξαμε και πάμε να το δοκιμάσω. Αριστούργημα. Κόλλα 5, Αλβίνα, κόλλα. Μπράβο, μπράβο. Φανταστική πίτα, φανταστική και εύκολη και με λίγα υλικά. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, like, σχόλιο, εγγραφή, καμπανάκι και πάμε να μιλήσουμε λίγο. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και τη σημερινή συνταγή. Μία εκπληκτική γλυκιά κολοκυθόπιτα με φύλλο κρούστας. Στριφτάρι μπορείς να το πεις, όπως θέλεις πείτε, ψαλιγάρι μπορείς να το πεις. Λοιπόν, και πιστεύω ότι μία πάρα πολύ καλή πρόταση τώρα, γλυκιά πρόταση, για την εποχή που η κολοκύθα είναι στα καλύτερά της. Γλυκές είναι, προλαβαίνουμε μέχρι τα Χριστούγεννα τα φτιάχνουμε κανονικά, δεν παθαίνουν κάτι. Απλά να ξέρουμε τις ποικιλίες αυτές που είναι γλυκές, για γλυκές πίτες και αυτές που είναι και για τις αλμυρές πίτες. Η διαφορά είναι μηδαμινή, θα έλεγα. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο τι μπορούμε να κάνουμε. Καταρχήν, το μέγεθος του ταψιού είναι 30 εκατοστά διάμετρος, έτσι. Αρκετά μεγάλη. Δεν τη λες μικρή την πίτα, έτσι. Λοιπόν, και εκτός των άλλων, τα υλικά που θα σας δώσω είναι για αυτές τις διαστάσεις. Τι μπορούμε να κάνουμε άλλο με το σχήμα. Με το σχήμα μπορούμε να κάνουμε και μπουρεκάκια. Δηλαδή να τα τυλίξουμε όπως τα τυλίξαμε ρολό και να τα βάλουμε στη σειρά σε ένα ορθογώνιο ταψί και να τα κόψουμε με ένα κοφτερό μαχαίρι σε όμοιες διαστάσεις, σε κομματάκια για να τρώμε παίρνοντας το κομματάκι ένα-ένα. Πιστεύω ότι της χαρίζει το σχήμα το στρογγυλό και στριφτό. Τώρα το σημαντικό είναι το φύλλο, δεν το φτιάχνουμε μόνοι μας, το πάμε, αγοράζουμε στο σούπερ μάρκετ. Να πάρετε την μάρκα που θέλετε, που γνωρίζετε, που έχετε δουλέψει, για να μην σας δημιουργήσει πρόβλημα την ώρα που θα τυλίγετε το κάθε φύλλο, γιατί αν είναι κακής ποιότητας, λοιπόν, συνήθως κολλάνε στις άκρες, έτσι. Να το προσέχετε αυτό. Λοιπόν, τώρα, η γέμιση είναι μία συγκεκριμένη γέμιση, την οποία σας έδειξα, πιστεύω ότι καταλάβατε πώς και τι. Αυτό που μπορείτε να κάνετε λοιπόν είναι, συνιστώ να την ψήσετε την κολοκύθα μέσα στο φούρνο. Εννοείται θα έχετε λιγότερα υγρά, όταν ψήνετε στο φούρνο αφυδατώνετε αρκετά και έτσι δεν θα έχετε
φόβο ότι θα βγάλει υγρά όταν θα είναι μέσα στη πίτα. Βλέπετε ότι η πίτα βγήκε αρκετά τραγανή και από κάτω και από πάνω μια χαρά και μέσα είναι βελούδο. Λοιπόν, και μπορείτε να ανακατέψετε τη ζάχαρη όπως την ανακάτεψα εγώ ή μπορείτε την ώρα που βάζετε την κολοκύθα να ρίξετε από πάνω από την κολοκύθα ένα κουτάλι της σούπας ζάχαρη. Δηλαδή στο κάθε ρολό από ένα κουτάλι ζάχαρη καστανή εγώ έβαλα και πιστεύω ότι η καστανή είναι πιο αρωματική για την γλυκιά πίτα. Καρύδια, εννοείται ότι μέσα βάζουμε οπωσδήποτε κανέλα και προαιρετικά σας είπα μοσχοκάριδο. Αν δεν σας αρέσει, αν και αυτό το αρωματικό, αυτό το μπαχάρι είναι μέσα στο μείγμα μπαχαρικών που είναι ειδικό για την κολοκύθα, είτε γλυκιά είτε αλμυρή. Αν δεν σας αρέσει όμως, δεν το βάζετε, αλλά την κανέλα να τη βάλετε, παρακαλώ. Λοιπόν, πάμε στα καρύδια. Καρύδια, εντάξει, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ μέσα στα γλυκά. Τώρα, αν θέλετε να τα κάνετε λιγάκι πιο αρωματικά, πιο έτσι έντονα, μπορείτε πριν βάλετε να τις καβουρδίσετε λίγο να πάρουν μία έτσι, να είναι πιο τραγανά και να πάρουν περισσότερο, να ανοίξουν ή να ανοίξει η γεύση και το άρωμα του καρύδιου. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να το βάλετε. Ωραία. Δεν έχει και να πείσει πολλά πράγματα. Επίσης, αν δεν θέλετε να τρίψετε, αν δεν θέλετε να την ψήσετε την κολοκύθα μέσα στο φούρνο, βλέπετε ότι η διαδικασία ήταν πάρα πολύ γρήγορη. Δηλαδή έβγαλα το εσωτερικό και αμέσως τα έβαλα μέσα στο φούρνο. Ενώ αν θα την τρίψετε, ναι μεν θα την έχετε πιο ζωντανή μέσα στο ρολό, από τη μία, από την άλλη όμως πρέπει να την προετοιμάσετε σωστά, δηλαδή πρέπει να την βάλετε με λιγάκι η ζάχαρη ή αλάτι και να τη στύψετε μετά και τα λοιπά, δηλαδή υπάρχει άλλη διαδικασία. Οκ, αν σας αρέσει έτσι μπορείτε να το κάνετε και έτσι. Λοιπόν, ψήσιμο στον αέρα οπωσδήποτε, γιατί όπως και να κάνεις, όσο και να προσπαθείς, πάντα υπάρχουν λίγα υγρά μέσα στη κολοκύθα, ακόμα και έτσι όπως το φτιάξα εγώ. Που σημαίνει ότι για να ψηθεί καλά και μεταξύ των φύλων πρέπει να έχει λίγο αέρα. Και επίσης άλλο ένα μυστικό, μην την κάνετε πάρα πολύ σφιχτή την πίτα, δηλαδή τις στρώσεις αυτές γύρω-γύρω μην τις κάνετε πάρα πολύ σφιχτές, διότι ο αέρας πρέπει να μπαίνει ανάμεσα σε αυτές τις στρώσεις, έτσι, και να ψήνετε και από μέσα. Λοιπόν, στον αέρα 180 βαθμούς, οι συνταγές μου είναι πάντα κάτω από το βίντεο, στις δύο γλώσσες, και στα αγγλικά και στα ελληνικά, ωστόσο έχει μεταφράσει στο κανάλι μου στις 6 γλώσσες, έτσι. Οπότε αν το βλέπουν από εξωτερικό και δεν καταλαβαίνουν, κάποιοι άνθρωποι ζουν ας πούμε σε διάφορες χώρες της Ευρώπης και όχι μόνο, και στην Αμερική και στο Καναδά, λοιπόν μπορούν να μπουν και να βάλουν τους υπότιτλους και να βλέπουν στη γλώσσα που τους βολεύει καλύτερα. Λοιπόν, εγώ σας αποχαιρετώ, μέχρι εδώ ήμασταν. Εύχομαι καλή εβδομάδα, καλό μήνα, Νοέμβριο, και να μην είστε καλά. Ήμασταν στο Melody, η Λίζα ήρθε. Ήμασταν στο Melody of Taste with Αλμπίνα, Πελοπίδα, Κοτέτσι, τη Λίζα. Μπράβο παιδί μου. Η Λίζα αύριο θα πάει, έχει κούρεμα
και έχει μποτέ, οπότε την επόμενη θα τη δείτε χωρίς τρίχες. Όχι. Λοιπόν, σας φιλούμε πολύ, να μου είστε καλά, γεια σας.